Θεσσαλονίκη. Μια πόλη που φημίζεται για τη γαστρονομία της. Σήμερα λοιπόν περπατάμε στα Κάστρα, μια πολύ γραφική περιοχή, για να σας δείξουμε ένα ακόμη πιο γραφικό μαγαζί. Σήμερα είμαστε σε ένα από τα πιο γνωστά και αγαπημένα ταβερνάκια της Θεσσαλονίκης. Σε ένα μαγαζί που δεν είναι απλά φαγητό, αλλά αναμνήσεις, ιστορία και φιλοσοφία ζωής. Από την πρώτη στιγμή που μπαίνεις εδώ, καταλαβαίνεις ότι υπάρχει ψυχή. Οι μυρωδιές, οι άνθρωποι, οι ήχοι, όλα θυμίζουν κάτι από το παρελθόν. Θα δοκιμάσουμε φυσικά τις γεύσεις του, αλλά το πιο σημαντικό, θα μιλήσουμε με τον άνθρωπο που κρύβεται πίσω από αυτό. Τον ιδιοκτήτη, για να μας πει πώς ξεκίνησαν όλα και τι σημαίνει για αυτόν το σπίτι του Πασά. Μαζί μας έχουμε τον Θεοδόση. Ευχαριστούμε πολύ που μας φιλοξενείς. Καλημέρα, φίλε Κώστα. Πάμε λίγο πίσω στον χρόνο. Θεοδόση, θέλω να μας πεις πότε και πώς ξεκίνησε το σπίτι του Πασά. Το σπίτι του Πασά ξεκίνησε το 1993 από ένα γείτονα, ο οποίος ήταν εδώ πέρα και έμενε ακριβώς δίπλα, τον κύριο Λευτέρη. Ο κύριος Λευτέρης έπιασε τον Δημήτρη που είχε το σπίτι, το γιο του Πασά. Θα σας πω και την ιστορία μετά για το λόγο που ονομάστηκε το σπίτι του Πασά. Τον έπιασε και του είπε: «Φίλε Δημήτρη, θέλω να κάνω το σπίτι σου μαγαζί, γιατί είναι νεοκλασικό, διατηρηταίο και είναι πολύ ωραίο. Παλιό τουρκόσπιτο». Του λέει ο Δημήτρης: «Εντάξει, κάνε το». Του το έδωσε, το έκανε, του λέει: «Θα το ονομάσω το σπίτι του Πασά». Λέει: «Αν το ονομάσεις», ο κύριος Δημήτρης που ήταν ο γιος του Πασά, «αν το ονομάσεις σπίτι του Πασά, δεν θα πατήσω ποτέ ξανά τα πόδια μου εδώ πέρα». Γιατί τον μπαμπά του κύριου Δημήτρη τον λέγανε Πασά, επειδή ενώ ήταν χριστιανός και με τη μεταφορά των πληθυσμών των χριστιανών με των Τούρκων ήρθαν εδώ χριστιανοί, ενώ ο άνθρωπος ήταν χριστιανός, είχε δύο γυναίκες. Μία στο ισόγειο, μία στον όροφο. Και όλοι τον έλεγε Πασά. Λοιπόν, το 1993 ξεκίνησε αυτό να υπάρχει. Ξεκίνησε κάπως με ανατολίτικη κουζίνα. Και εμείς ήρθαμε εδώ, εγώ δηλαδή ήρθα εδώ βασικά σαν σερβιτόρος το 2012, την Πρωτομαγιά. Εργατική Πρωτομαγιά. Δεν είναι αργία, είναι απεργία. Και από τότε ξεκίνησε το ταξίδι μου εδώ πέρα. Το 2012 ουσιαστικά σαν σερβιτόρος. Το τονίζω αυτό. Πότε ήρθε στα χέρια σου το μαγαζί? Το μαγαζί έγινε δικό μου κατά το ήμιση το 2015 και εξ ολοκλήρου το 2019, τον Ιανουάριο. Και τουρίστες φαντάζομαι έχετε πολλούς. Φουλ τουρίστες, φουλ, γιατί ουσιαστικά τώρα εμείς πουλάμε εμπειρία. Δηλαδή είναι θεματικό το μαγαζί. Χαρακτήρα, ναι, εντάξει, ναι. Φαγητό τώρα παντού. Ναι. Θέμα είναι να πας κάπου και να θυμάσαι την στιγμή. Ναι, και ιδίως άμα μπεις μέσα, θα δεις και την παράδοση όλη και της πόλης. Έχω φτιάξει κάποια πράγματα δηλαδή που να θυμίζει παλιό καπηλιό, παλιό κουτούκι. Κάποια πράγματα που μου αρέσουν εμένα πάρα πολύ. Κάποιες ζωγραφιές όλες του Διαχειρός, του Σάββατου Φωτόπουλου, τρομερός ζωγράφος. Και κάποιες ματινάδες, γιατί. Είσαι κριτικός? Το πιο σημαντικό, κοπέλια, είναι ότι είμαι κριτικός. Η Κρήτη πάνω απ' όλα. Αλλά το μαγαζί μου δεν γίνεται να είναι κριτικό. Γιατί εκτός Κρήτης, ό,τι και να πούμε είναι εκτός Κρήτης. Το μαγαζί μου είναι παντρεμένο με την Κρήτη, γιατί εγώ είμαι κριτικός. Αυτό. Λοιπόν, Θεοδόση, ποια ήταν η μεγαλύτερη δυσκολία που αντιμετώπισες τα πρώτα χρόνια στο σπίτι του Πασά? Ένα από τα πιο δύσκολα πράγματα, Κώστα μου, που αντιμετώπισα εδώ πέρα ήταν σίγουρα και είναι ακόμα, αλλά το πιο δύσκολο είναι η διαχείριση του προσωπικού. Ναι. Είναι πολύ δύσκολη η εστίαση, είναι πολύ σοβαρή δουλειά. Οι σερβιτόροι, για μένα, όποιος είναι καλός σερβιτόρος μπορεί να πετύχει τα πάντα στη ζωή του. Η κουζίνα είναι βαριά, επίπονη εργασία. Ναι, πρέπει να είναι ομάδα και να είναι σαν ένα πάζελ. Ο καθένας καλύπτει το κενό για να δημιουργήσουν ένα έργο. Ακριβώς, φίλε, και είναι αλληλένδετες οι ομάδες. Δηλαδή, ναι, μεν φαίνεται σαλόνι που είναι έξω, σερβιτόροι, βοηθοί, τραπεζοκόμοι, ποτηριέριδες. Και αυτοί που είναι μέσα, κουζίνα, λάτζες, καθαριότητες, κρύα κουζίνα, ζεστή κουζίνα, ΑΒ μάγειρες. Αλλά αυτό είναι ένα. Και όποιος δεν το καταλαβαίνει αυτό και δεν το κάνει στο μαγαζί του, έρχεται στην αποτυχία. Ναι, φίλε, ναι, 100%. Θεοδόση, τι πιστεύεις ότι κάνει το σπίτι του Πασά να ξεχωρίζει από όλα τα υπόλοιπα? Γιατί υπάρχουν άπειρες γεύσεις και φαγητά σε όλη την πόλη και έχει χτίσει ένα όνομα, καλός ή κακός. Φίλε, ο χώρος του μαγαζιού και η αισθητική της νεοκλασικής μονοκατοικίας που έχουμε εμείς είναι σίγουρα κάτι το ξεχωριστό. Και ιδίως αυτό ξεκινάει από την αυλή και πάει προς τα μέσα. Σκέψου ότι είναι σπίτι. Δεν είναι δηλαδή μαγαζί.
Άρα αυτό από μόνο του το κάνει ξεχωριστό. Εγώ, έλα να δεις τον όροφο. Εγώ πάντα είχα την αγάπη μου σε μαγαζιά τα οποία δεν στήθηκαν για να είναι μαγαζιά. Δεν στήθηκαν δηλαδή για να ταΐζουν 200 άτομα, 300 άτομα, 500 άτομα σε μία ώρα. Ναι. Εντάξει, μαγαζιά που έχουν το χαρακτήρα τους, που έχουν δηλαδή την ενέργειά τους, που δεν γίνανε τυχαία μαγαζιά ενώ ήταν σπίτια. Γιατί εδώ η ιστορία είχε απ' έξω μια βρύση. Και όλη η γειτονιά μαζευόταν εδώ απ' έξω ακριβώς. Ναι. Δηλαδή αυτό το σημείο, αυτή η γωνιά της πόλης έχει ενέργεια. Ναι. Και δεν είναι τυχαία 32 χρόνια μαγαζί. Αυτό που κάνεις καλά που βλέπω είναι ότι πουλάς την ιστορία, γιατί υπάρχει ιστορία και καλό είναι να την δείχνεις παρά έξω. Και πιστεύω είναι και αυτό που έχει κάνει το μαγαζί σου να αφήσει και από μόνο του μια δικιά του ιστορία. Σκέψου ότι αυτόν τον χώρο, παιδιά, οι προηγούμενοι που το είχαν αυτόν τον χώρο, το ανοίγανε 3 φορές τη βδομάδα. Και δεν δούλευε Ναι. το μαγαζί. 3 φορές τη βδομάδα και δεν δούλευε. Και τώρα έφτασε σε σημείο να ανοίγεις κάθε μέρα και να είσαι. Τώρα και πολλά χρόνια είμαστε 7 στα 7. 7 στα 7 γιατί. Ο κόσμος το ζητάει. Παίρνουμε τηλέφωνα. Τέλος πάντων. Βλέπω πολλές λεπτομέρειες, έτσι, κάτι πολύ ωραία κομμάτια τέχνης. Όλα είναι στο χέρι, φίλε, αυτά. Είναι πίνακες. Είναι πολύ όμορφα. Είναι επιρροές μας από την Κρήτη. Έχω βάλει επιρροές από την Κρήτη. Δηλαδή θέλω το γαλάζιο, τη θάλασσα και όλα αυτά που έχω ζήσει εγώ που έχω μεγαλώσει. Εδώ, φίλε, είναι ο άγγελος της μουσικής. Γιατί εντάξει, κάνουμε και πολλά live στο μαγαζί. Κάνουμε σχεδόν κάθε μέρα live στο μαγαζί. Έχουμε ζωντανή μουσική σχεδόν κάθε μέρα. Μπράβο, στηρίζετε και τους καλλιτέχνες. Ναι, έχουμε τρομερή επαφή με τους μουσικούς. Και μετά, τα τραπέζια τα έχω ζωγραφίσει εδώ όλα, εννοείται με το αγαπημένο μου σύμβολο, την ελιά. Δεν είχα δει άλλο δέντρο μέχρι τα 15 μου, μόνο ελιές έβλεπα, εκεί που μεγάλωσα. Και εδώ μας άρεσε επίσης, και το κάναμε παλιότερα, και το βλέπεις, η πέτρα. Εντάξει, τα κάστρα ένα μεγάλο ποσοστό είναι χτισμένα με πέτρα. Έχει, Ακριβώς. όπως είπες, φύση και αυτό που παρατήρησα είναι ότι περπατώντας τα κάστρα, η εμπειρία σου είναι ότι είναι σαν να μην είσαι σε πόλη. Νιώθεις ότι έχεις πάει σε κάποιο χωριό ή σε κάπου παραέξω. Δηλαδή, Χωριό. για να μην μιλήσουμε για τη θέα που έχει λίγο παραπάνω, άμα πας. Χωριό, φίλε, χωριό. Έλα να δεις αυτό. Αυτό είναι παλιά μποτήλια ρακής από το χωριό που την έχουμε και αυτή ζωγραφίσει. Φαντάζομαι κατέβαινε σε 2 μέρες. Ναι, βγάλα, σε ένα απόγευμα κατέβαινε αυτό. Στις καλές εποχές. Φίλε, εδώ το μαγαζί είναι θεματικό. Έχει αυτή την κουλτούρα της Άνω Πόλης που την έχουμε πάρει εμείς και την έχουμε κάνει παντριά με Κρήτη. Ναι. Όποιος θέλει εδώ να έρθει, η εμπειρία, ας πούμε, θα είναι πολύ ότι μπαίνω σε ένα σπίτι μέσα. Ναι, δεν μπαίνω δηλαδή σε ένα μαγαζί. Καταλαβες. Σε αυτό το σημείο του βίντεο θα σου ζητούσα να κάνεις like, subscribe και ένα comment για το που θα ήθελες να πάμε πιο μετά. Χωρίς να σε απασχολώ πολλή ώρα, πάμε να συνεχίσουμε το βίντεο μας. Τι σημαίνει για σένα καλή ταβέρνα? Καλή ταβέρνα. Καλή ταβέρνα σημαίνει καλές πρώτες ύλες, το πιο βασικό απ' όλα, και ελληνικές παραδοσιακές γεύσεις. Δεν υπάρχει κάτι άλλο σε μια καλή ταβέρνα. Μετά από τις καλές πρώτες ύλες, ελληνικές γεύσεις, έρχεται ο χώρος. Που πρέπει να είναι, ρε φίλε, κάτι που να θυμίζει, να το πω παλιά Ελλάδα, να το πω παραδοσιακή Ελλάδα, να το πω την Ελλάδα που μεγαλώσαμε και θυμόμαστε. Απλά στην Ελλάδα, ρε φίλε, με τέτοια γαστρονομία που έχουμε, δηλαδή... Είναι κρίμα να μην το εκμεταλλευτείς σωστά. Εμείς δεν είμαστε αυτό. Εμείς είμαστε η αληθινή παράδοση, ρε φίλε. Ωραία. Δηλαδή, δεν μ' αρέσει που μου είπε η κόρη μου τις προάλλες, 7 χρονών, πάμε να πάρουμε ένα μπρέτσελ. Τι είναι το μπρέτσελ? Τι μπρέτσελ? Ένα κουλούρι Θεσσαλονίκης πάμε να πάρουμε, καταλαβαίνεις τι θέλω να σου πω. Ναι, κατάλαβα. Υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο πιάτο στο σπίτι του Πασά που σε εκφράζει απόλυτα? Ναι, υπάρχει. Ποιο είναι αυτό? Τσιγαριαστό αρνάκι. Και αρνί έχετε? Ναι, έχουμε αρνί, τα φέρναμε από την Κρήτη, τα παίρναμε από Βόρεια Ελλάδα, αν μας τελείωνε από την Κρήτη, τέλος πάντων, γιατί εντάξει είναι λίγο περιορισμένες οι ποσότητες κάτω στο νησί. Τώρα εντάξει, μην πάμε τώρα να αναφερθούμε για τι συμβαίνει στην Ελλάδα, με τον ΕΠΕΚΕΠΕ και την ευλογιά και όλα αυτά. Είμαστε λίγο περιορισμένοι. Δηλαδή αναγκάζομαι να φέρνω και από εξωτερικό αυτή τη στιγμή που μιλάμε.
τέλος πάντων. Άμα θες, ανέπτυξε το λίγο αυτό το θέμα να το πούμε. Φίλε, αυτή τη στιγμή αυτό που ζούμε με αφορμή τώρα το τσιγαριαστό και τα αρνάκια μας και τα κατσικάκια μας που είναι το νούμερο 1 κρέας ελληνικό που υπάρχει και υπήρχε από χιλιάδων χρόνο, θυμίζουμε μια τρέλα με τον ΟΠΚΠ. Δηλώνανε 18 εκατομμύρια πρόβατα, ενώ ουσιαστικά στην Ελλάδα έχει 5-5,5. Αναγκάσανε τον αγροτικό κόσμο να τα σφάξει τα πρόβατα, ενώ μπορούσαμε να τα εμβολιάσουμε. Ναι, γιατί θα έρθει η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία, θα τα δει, θέλουν να μην τα δούνε. Ακριβώς. Οπότε βγάλανε ένα ψέμα ουσιαστικά με την ευλογιά των προβάτων. Ναι. Η ευλογιά υπήρχε πάντοτε, να το τονίσουμε. Δεν κατάγομαι από αγροτική οικογένεια, αλλά έχω συγγενείς, φίλους και ανθρώπους που μιλάμε καθημερινά και το ξέρω. Η ευλογιά υπήρχε πάντα, η ευλογιά πάντα εμβολιαζόταν, πάντα. Είναι αντίθετα στους νόμους της Ευρωπαϊκής Ένωσης να τα σφάζουμε τα ζώα και να τα εξαφανίζουμε. Είναι αντίθετα στη φύση αυτό το πράγμα. Πάμε να πούμε και το τι κάνει το κράτος για να καλύψει όλη αυτή τη ζημιά. Πόσο κοστίζει ένα αρνί περίπου ζωντανό? Αυτή τη στιγμή, ρε φίλε, 150, 200, 250 ευρώ εκεί. Το κράτος δίνει 6 ευρώ αποζημίωση, 6 ευρώ για το ένα ζώο. Ναι. Είναι τραγικό. Ναι. Τουλάχιστον να καλυφθούν οι ζημιές των ανθρώπων. Φίλε, αυτό που έχει κάνει το κράτος αυτή τη στιγμή είναι έγκλημα. Είναι σαν να έρθουν στο μαγαζί μου και να μου τον γκρέμισαν. Αφού ο Θεοδόσης μας ενημέρωσε για την ιστορία του μαγαζιού και είχαμε μια όμορφη επικοδομητική συζήτηση, ήρθε η ώρα που το μαγαζί παίρνει ζωή. Ξεκίνησαν οι πρώτες παραγγελίες και άναψε η σχάρα. Οπότε τρέξαμε στην κουζίνα να δούμε πώς η πρώτη ύλη γίνεται φαγητό που σερβίρεται στους πελάτες. Ο Θεοδόσης επέμενε να μας φτιάξει μια μεγάλη πιατέλα με λίγο απ' όλα, έτσι ώστε να μην παραλείψουμε τίποτα από όλα τα υπέροχα φαγητά που έχει στο μενού. Δεν θα πω πολλά, αντιθέτως θα σας αφήσω να παρακολουθήσετε με τι μεράκι δημιουργήσαν την πιατέλα μας. Τσιγαριαστό εδώ στην άκρη. Αυτό είναι το τσιγαριαστό, ναι. Ο Θεοδόσης μας έβαλε λίγο απ' όλα να δοκιμάσουμε, να μπορούμε να έχουμε μια πλήρη εικόνα του μαγαζιού. Εντάξει, αυτή η πιατέλα που έχουμε μπροστά μας είναι απίστευτη. Και αυτό εδώ είναι το τσιγαριαστό που μας έλεγε στο πάνω όροφο. Φαίνεται θεσπέσιο. Ωραία, καλή μας όρεξη, Γιώργο. Καλή όρεξη. Πάμε να δούμε τι και πώς. Θέλω να δοκιμάσω πάρα πολύ το μισητροπιτάκι, να δούμε λίγο τι παίζει, γιατί φαίνεται πολύ νόστιμο. Πάμε να δούμε. Πάμε. Δεν το έχω ξαναδοκιμάσει ποτέ. Γλυκούτσικο. Έχεις ξαναδοκιμάσει κάτι παρόμοιο? Ιδιαίτερη γεύση. Όχι. Ναι, ιδιαίτερο, πολύ ωραίο. Μπράβο τους. Χεράτο. Είσαι έτοιμος γι' αυτό? Χεράτο. Παιδιά, εσείς πώς τρώτε, με τα χέρια ή με τα μαχαιροπουρούνα, όταν είναι κάτι τόσο νόστιμο? Εμείς, παιδιά, δεν κάνουμε rate. Εμείς σας δείχνουμε και κάντε rate μόνοι σας. Ελάτε να δοκιμάσετε. Τι rate να κάνεις τώρα εδώ πέρα, δεν χρειάζεται. Θεσπέσιο. Κάτι μου λέει, Γιώργο, ότι είναι πολύ νόστιμο το σουτζουκάκι. Έλα, πάρε ένα εσύ. Για φέρε. Παίρνω και ένα εγώ να δοκιμάσουμε. Είχα δίκιο. Ξέρεις τι νιώθω στο σουτζουκάκι? Νιώθω τη γεύση του διός μου. Ναι. Έχει μπαχαρικά μέσα, δεν είναι Και πολύ νόστιμο. Δεν είναι κάτι αδιάφορο που το τρως, ας πούμε, παντού. Έχει γεύση, έχει χαρακτήρα. Πολύ ωραίο. Πολύ νόστιμο. Το φαγητό ήταν πολύ σε ποσότητα, αλλά κατέβηκε πολύ εύκολα γιατί ήταν πεντανόστιμα. Και ιδιαίτερα το τσιγαριαστό που ο Θεοδόσης από την αρχή μας πρότεινε να δοκιμάσουμε. Θεοδόση, δοκιμάσαμε το αρνάκι. Άγρα τσιγαριαστό. Μπράβο, ρε κοπέλα. Πάρα πολύ μαλακό. Και πού οφείλεται αυτό, γιατί είναι τόσο νόστιμο και τόσο μαλακό? Φίλε, ουσιαστικά το τσιγαριαστό είναι η πιο απλή συνταγή του κρητικού βοσκού που ήταν πάνω στα βουνά στο Μητάτο. Έπιανε χοντροκομμένα κομμάτια κρέας, ούτε πολύ κομμένα, ούτε τίποτα. Τα πετούσαμε στο τσουκάλι με ελάχιστο λαδάκι
και τα τσιγάριζε. Τσίρι, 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 τσιγαριαστό. Και μετά ένα σβήσιμο με κρασί, σκέπασμα και σιγομαγείρεμα για καμιά ώρα. Τσιγαρίζεις, σβήνεις, κλείνεις καπάκι. Σε χαμηλή φωτιά. Έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Και μετά το εξαφανίζεις. Επίσης, Δεν τους πρόλαβα, το φάγανε όλοι στο ζυγαριαστό. Εντάξει, δεν πειράζει. Επίσης, παρατηρήσαμε κάτι ιδιαίτερο στο σουτζουκάκι. Ναι. Έχει πάρα πολύ ωραία μπαχαρικά και έχει δυόσμου μέσα. Ναι, έχει δυόσμο και μαϊντανό, είναι χειροποίητο, Πολύ νόστιμο. δικό μας. Αυτό σκέψου δεν το διαφημίζουμε, αλλά όποιος έρχεται εδώ στο μαγαζί του τρώει, Το καταλάβαμε, είδες. το καταλαβαίνει. Είναι διαχειρός. Σουτζουκάκι ήταν πολύ ωραίο, ναι. Ζύμωμα και ούτω καθεξής. Ναι, Μοσχάρι και λίγο χοιρινό μέσα. πολύ καλό. Πολύ καλό. Αλλά δεν βάζω αρνί μέσα στο σουζουκάκι μου. Και επίσης κάτι πάλι πολύ ωραίο ήταν αυτό εδώ. Αυτό Μέσα πάρα πολύ φροπιτάκια, τα δικά μας. Είναι πολύ γλυκό και νόστιμο. Ναι. Μας άρεσε πολύ. Γλυκιά με ζήθρα. Εντάξει, αυτό σερβίρεται και με μέλι, αν θέλεις, και σαν επιδόρπιο του τρώμε και σαν κυρίως, σαν ορεκτικό. Αυτό προέρχεται από την Κρήτη. Ναι. Αυτά συγκεκριμένα Χανιά. Πολύ ωραίο. Χανιώτικη συνταγή. Έχουμε και κάτι χανιώτικο στο μαγαζί μας. Ναι, γιατί ξέρω ότι είσαι από το Ηράκλειο. Μόνο Ηράκλειο. Τίποτα άλλο. Μέσα από Και την λίγο πόλη. Χανιά. Και λίγο Χανιά, λίγο. Εντάξει, τα Χανιά είναι η ωραιότερη πόλη της Κρήτης. Παιδιά, με διαφορά, δεν το συζητάμε. Μεσογειακή κρητική κουζίνα. Για μένα αυτό είναι το βίωμά μου, αυτό είναι αυτό που ξέρω να δώσω στον κόσμο. Δηλαδή, δεν έχω να δείξω κάτι άλλο. Ναι. Και σαν άνθρωπος και σαν μαγαζί, δηλαδή αυτό είναι. Και εννοείται ρε φίλε, τώρα δεν το συζητάμε κι αυτό, να το πούμε, είμαστε στην πρωτεύουσα της γαστρονομίας. Είμαστε στη Θεσσαλονίκη. Όποιος και να πει κάτι άλλο δεν ισχύει. Εννοείται. Η Βόρεια Ελλάδα έχει το καλύτερο φαγητό και συγκεκριμένα η Θεσσαλονίκη έχει τόσο μεγάλη ποικιλία στο φαγητό και τόσο μεγάλη νοστιμιά που ό,τι Αθήνα και να λέτε, ό,τι και να λέτε δεν συγκρίνεται. Η Θεσσαλονίκη τα έχει μαζεμένα όλα Ναι. σε ένα κέντρο το οποίο είναι μια περιοχή της Αθήνας. Δηλαδή, σαν η Θεσσαλονίκη είναι το 1/10 της Αθήνας Ναι. και τα έχει όλα μαζεμένα εδώ. Είναι πολύ πιο εύκολο για τον φοιτητή, για τον ντόπιο, για τον τουρίστα να τη ζήσει και να τη δει τη γαστρονομία αυτής της πόλης. Τέτοιες ιστορίες είναι που κάνουν την ελληνική ταβέρνα, κάτι παραπάνω από φαγητό. Είναι άνθρωποι, γεύσεις, ιστορία. Εδώ η μαγεία κρύβεται στην απλότητα. Είναι ένα μαγαζί που πολύ απλά σε κάνει να νιώθεις σπίτι σου. Είναι ένα μαγαζί που μπορεί να έρθει οποιοσδήποτε να ζήσει μια μοναδική εμπειρία. Αυτό λοιπόν είναι το σπίτι του Πασά. Αν σου αρέσει αυτό το περιεχόμενο, κάνε like και subscribe για να μην χάσεις το επόμενο μαγαζί που θα επισκεφτούμε. Μέχρι τότε να περνάτε όμορφα.